Πού θέλετε να σας πάω? Είμαι έτοιμο να δεχτώ την πιο τολμηρή πρότασή σας. Επιτρέψτε μου να σας πω. Ξέρω ποιος είστε. Λυπάμαι για το ατύχημά σας. Δεν βαριέστε. Πού θέλετε να σας πάω? Είμαι έτοιμο να δεχτώ την πιο τολμηρή πρότασή σας. Ναι. Ωραία μου κυρία, καλησπέρα σας. Έρετε ευγενικέ μου κύριε. Έλαβα τα λουλούδια σας με συγκίνηση. Σας ευχαριστώ. Τα μάζεψα από το περιβόλι της καρδιάς μου. Ευχαριστώ αγάπη μου. Μη λες τίποτα. Ανέβω, είσαι έτοιμη? Έτοιμη να δεχτώ την πιο τολμηρή σου πρόταση. Σε περιμένω, σε περιμένω, σε περιμένω. Είμαι έτοιμο να δεχτώ την πιο τολμηρή πρότασή σας. Σε περιμένω, σε περιμένω. Από σήμερα θα είμαστε πάλι μαζί όπως τον πρώτο καιρό που γνωριστήκαμε. Αγαπάς λίγο? Πολύ. Ήσουν σίγουρη πως θα χωρίζαμε. Μα τώρα δεν χωρίζουμε πια. Θα χωρίσουμε. Αυτό είναι το τελευταίο μου καλοκαίρι. Ναι. Ωραία μου κυρία, καλησπέρα σας. Έρετε ευγενικέ μου κύριε. Έλαβα τα λουλούδια σας με συγκίνηση. Σας ευχαριστώ. Τα μάζεψα από το περιβόλι της καρδιάς μου. Ευχαριστώ αγάπη μου. Μη λες τίποτα. Ανέβω, είσαι έτοιμη? Έτοιμη να δεχτώ την πιο τολμηρή σου